Γεια σας! Στη σημερινή μας εκπομπή θα αναφερθούμε στο πρόβλημα της υπογονιμότητας, που είναι η αδυναμία του αναπαραγωγικού συστήματος στην επίτευξη εγκυμοσύνης, με αποτέλεσμα ένα ζευγάρι να δυσκολεύεται να αποκτήσει παιδί. Το πρόβλημα της υπογονιμότητας είναι ένα από τα πιο συχνά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα στον χώρο της γυναικολογίας. Υπολογίζουμε ότι τόσο διεθνώς, όσο και στην ελληνική καθημερινότητα, 1 στα 6 ζευγάρια περίπου αντιμετωπίζουν δυσκολία σύλληψης. Και τι εννοούμε λέγοντας δυσκολία σύλληψης? Εννοούμε την δυσκολία επίτευξης εγκυμοσύνης μετά από μια συστηματική προσπάθεια συχνών επαφών δηλαδή στο ζευγάρι, τουλάχιστον 1 έτους. Δηλαδή έχει περάσει 1 χρόνος συχνών επαφών, συστηματικών, τακτικών επαφών στο ζευγάρι, χωρίς να έχει προκύψει εγκυμοσύνη στη γυναίκα. Αυτός είναι ο όρος της υπογονιμότητας, ο οποίος όμως θέλει προσοχή λίγο στην ερμηνεία του, με την έννοια ότι ο παράγοντας ηλικία στη γυναίκα είναι πολύ σημαντικός στο πότε θεωρούμε ένα ζευγάρι υπογόνιμο. Δηλαδή, ο 1 χρόνος προσπάθειας σε κάποια ζευγάρια μπορεί να μειωθεί σε λιγότερους μήνες, εφόσον η ηλικία της γυναίκας είναι πιο μεγάλη. Άρα, πρακτικά, αν μια γυναίκα είναι 36 χρονών ή 37 χρονών ή 38 χρονών, μπορεί να θεωρηθεί υπογόνιμη ακόμα και σε μικρότερο χρονικό διάστημα προσπάθειας, σε σχέση με μια γυναίκα που είναι μικρότερης ηλικίας, στα 25, στα 30 ενδεχομένως. Περιπτώσεις ζευγαριών που φτάνουν σε εμάς είναι είτε αποτυχία σύλληψης, είτε οι καθέξινα αποβολές, γυναίκες δηλαδή που συλλαμβάνουν και δεν φτάνουν μετά από ένα συγκεκριμένο σημείο της εγκυμοσύνης, δεν φτάνουν στο επιθυμητό, το παιδί στο σπίτι όπως λέμε, είτε ζευγάρια τα οποία δεν έχουν καν προσπαθήσει να συλλάβουν, όμως έχουν γνωστό γονιδιακό ή χρωμοσωμικό πρόβλημα, το οποίο μπορεί να προληφθεί με κάποιο προεμφυτευτικό έλεγχο ή προεμφυτευτική διάγνωση στα έμβρια που θα μπουν μέσα στη μήτρα της γυναίκας αυτής. Τα αίτια της υπογονιμότητας αφορούν και στα δύο φύλλα. Αφορούν και στα δύο φύλλα εξίσου, θα έλεγα. Βλέπουμε εξίσου συχνά προβλήματα ανδρικής υπογονιμότητας όσο και γυναικείας. Αυτό που βλέπουμε να ισχύει όλο και πιο συχνά είναι προβλήματα γονιμότητας που έχουν σχέση και με τα δύο φύλλα. Δεν είναι πλέον παράξενο να αντιμετωπίζουμε ζευγάρια που έχουν και προβλήματα σπέρματος, αλλά ταυτόχρονα και προβλήματα ορυξίας και προβλήματα σαλπίγκων, προβλήματα ενδομητρίωσης και ούτω καθεξής. Σήμερα είμαστε στη θέση να μπορούμε να διαγνώσουμε πιο εύκολα τις αιτίες αυτές που οδηγούν σε δυσκολία σύλληψης. Παλαιότερα είχαμε περισσότερες περιπτώσεις ανεξήγητης, όπως λέμε, υπογονιμότητας, ζευγάρια τα οποία υποβαλόταν σε εξετάσεις χωρίς να μπορούμε να βρούμε κάποια συγκεκριμένη αιτία. Σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας πολλές και διαφορετικές εξετάσεις για να μπορέσουμε να διερευνήσουμε ένα υπογόνιμο ζευγάρι που έρχεται σε εμάς, ξεκινώντας από τα πιο απλά πράγματα, από πιο απλές εξετάσεις δηλαδή, και προχωρώντας στις πιο λεπτομερείς εξετάσεις αναλόγως των ενδείξεων που έχουμε και των αποτελεσμάτων. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι σε πρώτο επίπεδο, όταν το ζευγάρι έρχεται σε εμάς για πρώτη φορά, ζητούμε μία απλή εξέταση σπέρματος για να δούμε αν υπάρχει κάποιο εμφανές πρόβλημα εκεί. Ζητούμε μία σαλπινγκογραφία για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται οι σάλπιγγες της γυναίκας. Κάποιον ορμονικό έλεγχο για να δούμε πόσο καλά λειτουργούν θέματα όπως η ορυξία, όπως η εμφύτευση των εμβρίων, το απόθυμα των οαρίων στις οθήκες. Και από εκεί και πέρα, αναλόγως των ευρημάτων, όπως είπα και προηγουμένως, μπορούμε να έχουμε στη διάθεσή μας εξετάσεις οι οποίες είναι πιο λεπτομερείς, όπως είναι οι ενδοσκοπικές μέθοδοι, η στεροσκόπηση, παραδείγματος χάρη, η λαπαροσκόπηση, όπως είναι εξετάσεις βιοψίας του ενδομητρίου, όπως είναι πιο ειδικές ορμονικές εξετάσεις, που μας επιτρέπουν να βάλουμε πιο εύκολα διάγνωση που σταματάει η διαδικασία της σύλληψης. Η αδυναμία απόκτησης παιδιών είναι για τα περισσότερα ζευγάρια ένα πολύ δύσκολο υπαρξιακό ζήτημα. Είναι κάτι που δυσκολεύονται να δεχτούν και τις περισσότερες φορές να αντιμετωπίσουν κιόλας. Έχουμε ίσως κατά νου το ενδεχόμενο μιας ανεπιθύμητης εγκυμοσύνης. Και γι' αυτό ίσως στην αρχή της σχέσης τα περισσότερα ζευγάρια κάνουν και χρήση αντισύλληψης. Το ενδεχόμενο στο να συναντήσουμε πρόβλημα όταν τελικά αποφασίσουμε να αποκτήσουμε παιδί είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε σκεφτεί, δεν έχουμε προετοιμαστεί, είναι ένα μεγάλο σοκ και πολλές φορές δυσκολευόμαστε να αντιμετωπίσουμε.
Τα συναισθήματα τα οποία βιώνονται και οι δυσκολίες, οι συναισθηματικές δυσκολίες που τα περισσότερα ζευγάρια αναφέρουν, θα μπορούσαμε να τα ξεχωρίσουμε σε δύο στάδια. Το στάδιο που βρίσκεται πριν τη διάγνωση και αυτό που ακολουθεί μετά τη διάγνωση. Το πρώτο λοιπόν στάδιο, στο πρώτο στάδιο εκεί πέρα τα ζευγάρια αναφέρουν συναισθήματα άρνησης, φόβου, ανησυχίας, στεναχώριας, θλίψης, εντάσεις μέσα στην σχέση, προσπαθώντας ίσως ο ένας να υποστηρίξει τον άλλον ή και πολλές φορές να καθοδηγήσει ο ένας τον άλλον. Στο στάδιο που βρίσκεται μετά την διάγνωση, τα ζευγάρια συνήθως εκεί αναφέρουν έντονη αγωνία, που πολλές φορές αυτό μεταφράζεται και σε άγχος, ένταση μέσα στη σχέση, δυσκολίες στο πώς ο ένας επικοινωνεί τα συναισθήματα του στον άλλον. Πολύ συχνά βλέπουμε τις γυναίκες να θέλουν να το συζητήσουν, ενώ οι άντρες ίσως να είναι πιο αρνητικοί και πιο κλειστοί σε αυτό. Όπως βέβαια και υπάρχει και απομόνωση και απόσυρση από κοινωνικές εκδηλώσεις, ιδίως σε αυτές μπορεί να βρίσκονται μικρά παιδιά ή και γυναίκες οι οποίες βρίσκονται σε κατάσταση εγκυμοσύνης. Τα αίτια της υπογονιμότητας μπορεί να ξεκινούν από προβλήματα φλεγμονών, φλεγμονές που αγγίζουν τις σάλπιγγες και οδηγούν σε χρόνιες σαλπιγγίτιδες, με αποτέλεσμα την απόφραξη, κλείνουνε, αποφράσουν τις σάλπιγγες με αποτέλεσμα να μην μπορούν να μεταφέρονται οάρια από τις οδύκες προς τη μήτρα. Μπορεί να οφείλονται σε διαταραχές της ορυξίας, που είναι μια από τις πιο συχνές αιτίες στις γυναίκες που έχουν πολυκυστικές οδύκες. Άλλα αίτια που αφορούν τις γυναίκες έχουν σχέση με την ενδομετρίωση, μια χρόνια πάθηση των γυναικών που επηρεάζει και την ποιότητα των οαρίων αλλά και την ποιότητα της μήτρας τους. Και όσον αφορά τους άντρες επίσης, όπως είπα και προηγουμένως, τα αίτια έχουν σχέση τόσο με φλεγμονές που δυσκολεύουν την έξοδο των σπερματοζωηρίων, αλλά και με αίτια που αφορούν στην παραγωγή των σπερματοζωηρίων στους όρχες απευθείας. Όλο και συχνότερα σήμερα αντιμετωπίζουμε άνδρες που έρχονται με αζωοσπερμία. Αζωοσπερμία εννοούμε την παντελή έλλειψη, την παντελή παρουσία μάλλον σπερματοζωηρίων ή πλήρης απουσία διαφορετικά. Κάτι το οποίο έχει σχέση κυρίως με γενετικά αίτια και λιγότερο συχνά με φλεγμονώδεις αιτίες. Παράγοντες που επηρεάζουν τη γονιμότητα μιας γυναίκας, ξεκινώντας από την ηλικία της πρώτα απ' όλα, που είναι και ο πιο σημαντικός παράγοντας που διαμορφώνει την ευκολία ή τη δυσκολία σύλληψης. Γνωρίζουμε λοιπόν σήμερα ότι όσο μεγαλύτερη είναι σε ηλικία μια γυναίκα, τόσο πιο δύσκολη είναι και η διαδικασία της σύλληψης, αλλά και η εξέλιξη της ίδιας της εγκυμοσύνης. Σήμερα γνωρίζουμε ότι υπάρχουν σταθμοί κατά κάποιο τρόπο στη διαδικασία αυτή της σύλληψης, δηλαδή από τα 30 και μετά αρχίζουμε να βλέπουμε μια πρώτη δυσκολία σε επίπεδο σύλληψης. Από τα 35 και μετά βλέπουμε ότι υπάρχει περαιτέρω δυσκολία, αλλά στην πράξη οι μεγαλύτερες δυσκολίες που βλέπουμε αφορούν τις γυναίκες που έχουν φτάσει στα όρια της ηλικίας των 40 και μετά. Άρα αυτό που έχουμε να συστήσουμε και σαν προληπτική ιατρική στις νεαρές κυρίως κοπέλες σήμερα είναι ότι το θέμα γονιμότητα είναι σοβαρό και ότι δεν πρέπει να αφήνουν για αργότερα στην ζωή τους το θέμα σύλληψης, προσπάθειας έναρξης εγκυμοσύνης και έναρξης της οικογένειάς τους. Ο παράγοντας ηλικία, επομένως, είναι ο πρωταρχικός και ο πιο σημαντικός παράγοντας γονιμότητας. Από εκεί και πέρα, άλλοι παράγοντες γονιμότητας που επηρεάζουν τη διαδικασία αυτή της σύλληψης έχουν σχέση με την ορυξία, πόσο τακτικά και πόσο συχνά γίνεται η ορυξία στη γυναίκα. Υπάρχουν σίγουρα οι πρώτες ενδείξεις από την περίοδό τους, πόσο καλά γίνεται η ορυξία ανάλογα με το πόσο συχνά έχουν περίοδο. Γυναίκες δηλαδή οι οποίες έχουν περίοδο κάθε μήνα, στην πλειοψηφία τους έχουν και ορυξία κάθε μήνα. Αντίθετα, όταν βλέπουν ότι έχουν διαταραχές με καθυστέρηση στην περίοδό τους άνω του ενός μηνός που μπορεί να φτάνει τους 2 μήνες, τους 3 μήνες ενίοτε, έχουμε ισχυρές ενδείξεις ότι εκεί η ορυξία τους δεν λειτουργεί σωστά. Άρα, όσο λιγότερο συχνά έχουν ορυξία, τόσο πιο δύσκολα μπορούν και να συλλάβουν. Άλλοι παράγοντες γονιμότητας έχουν σχέση επίσης με το θέμα των μικροβίων και των μικροοργανισμών γενικότερα της περιοχής του κόρπου και του τραχείου. Κάτι το οποίο έχει σχέση με την ηλικία έναρξης σεξουαλικής επαφής στις γυναίκες, με τον αριθμό των συντρόφων που μπορεί να έχει αλλάξει μια γυναίκα, με ιστορικό κορπίτιδας, τραχυλίτιδας ή σαλπιγγίτιδας,
Επομένως, είναι σημαντικό στους ετήσιους ελέγχους που κάνει μια γυναίκα, στα check-up δηλαδή, στα οποία υποβάλλεται, να ελέγχονται τέτοιου είδους παράγοντες μικροβιολογικοί και να αντιμετωπίζονται, να θεραπεύονται άμεσα, διότι οι συνέπειες που υπάρχουν από τέτοιου είδους αιτίες, που αφορούν τη γονιμότητα, δηλαδή μικροβιολογικά αίτια, οι συνέπειες μπορούν να οδηγούν, να φτάνουν δηλαδή στο να επηρεάσουν αρνητικά τη λειτουργία των σαλπίνγκων, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να υπάρχει φυσιολογική σύλληψη, ακόμα και αν υπάρχει ορυξία και ένα φυσιολογικό σπέρμα. Όταν ένα ζευγάρι βρεθεί αντιμέτωπο με το πρόβλημα της υπογονιμότητας, δηλαδή δώσει όλα αυτά τα χρονικά περιθώρια και δεν καταφέρει να αποκτήσει ένα παιδί και αρχίζει και συνειδητοποιεί ότι υπάρχει κάποια δυσκολία σύλληψης, τότε το ζευγάρι αυτό θα πρέπει να αποφανθεί σε μια μονάδα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, προκειμένου να διερευνηθεί και να δει ποιο είναι το πρόβλημα, από πού πηγάζει η δυσκολία που έχουν να συλλάβουν. Το ζευγάρι αυτό υποβάλλεται σε μια σειρά από εξετάσεις και σε κάποιες περιπτώσεις, όχι σε όλες, προκύπτει η ανάγκη της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή συνεργάζονται γυναικολόγοι με εμβριολόγους. Άρα λοιπόν το ζευγάρι αυτό θα πρέπει να απευθυνθεί σε μια ομάδα όπου θα ξέρει ότι θα έχει μια πολύ καλή υποστήριξη τόσο γυναικολογική όσο και εμβριολογική. Είναι απαραίτητη η συνεργασία ανάμεσα σε αυτά τα τμήματα προκειμένου να αυξηθεί το όφελος του ζευγαριού, προκειμένου να βελτιωθεί στο μέγιστο η πιθανότητα το ζευγάρι να αποκτήσει παιδί γρήγορα και εύκολα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στο Embryolab είναι να έχουμε μια πιο ολιστική προσέγγιση, περισσότερο ανθρωποκεντρική. Προσεγγίζουμε το ζευγάρι έχοντας βέβαια σαν κύριο στόχο την σωστή αγωγή και το πρωτόκολλο το οποίο θα ακολουθήσουν στην θεραπεία τους, αλλά ταυτόχρονα μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το ζευγάρι συναισθηματικά να είναι καλά. Τόσο η γυναίκα όσο και ο άντρας να υπάρχει σωστή επικοινωνία, μειωμένο άγχος μέσα στη σχέση, ώστε να δημιουργηθούν οι καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις και συνθήκες για αυτό που πάμε να κάνουμε. Όταν η προσέγγιση είναι ιατροκεντρική, αυτό πολλές φορές παρασύρει και το ίδιο το ζευγάρι να επικεντρωθεί στο τι θα κάνει η μονάδα, τι θα κάνει ο γιατρός, αγνοώντας πολύ συχνά τι μπορούν και οι ίδιοι να κάνουν για να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Μια πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση βάζει μέσα σε αυτή τη διαδικασία και το ίδιο το ζευγάρι. Αρχίζει να σκέφτεται λίγο πιο προσεκτικά ποιος είναι ο δικός τους ρόλος, πώς μπορούν και οι ίδιοι να βοηθήσουν τον εαυτό τους και την προσπάθειά τους, είτε βελτιώνοντας τη διατροφή τους, είτε μειώνοντας το άγχος ή ακόμα και πολλές φορές να διαχειριστούν πολύ πιο αποτελεσματικά το άγχος τους. Η πιο συνηθισμένη μέθοδος ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής είναι η εξωσωματική γονιμοποίηση. Είναι ουσιαστικά η παράκαμψη μιας συγκεκριμένης λειτουργίας του οργανισμού όταν για διαφόρους λόγους δεν μπορεί να γίνει στο σώμα. Η εξωσωματική γονιμοποίηση είναι μια θεραπεία υποβοήθησης για τα ζευγάρια που αντιμετωπίζουν προβλήματα γονιμότητας. Βασίζεται στην λήψη των οαρίων και στη λήψη σπέρματος και στη γονιμοποίηση των οαρίων αυτών με το σπέρμα σε συνθήκες εργαστηρίου. Δηλαδή, πρακτικά αυτό που κάνουμε είναι να παρακάμψουμε τις φυσιολογικές συνθήκες στις οποίες λαμβάνει η χώρα η γονιμοποίηση στο γυναικείο σώμα και να αντικαταστήσουμε τη γονιμοποίηση αυτή στο εργαστήριο με τις μεθόδους που ακολουθούνται σήμερα. Το κυρίως θετικό της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής προφανώς είναι η επίτευξη της εγκυμοσύνης. Είναι η καλύτερη παρενέργεια μιας εξωσωματικής γονιμοποίησης, είναι η παρενέργεια στην οποία όλοι προσβλέπουμε και προς αυτήν είναι όλες μας οι δραστηριότητες. Το τι επιλέγουμε όταν προσέρχεται ένα ζευγάρι και ζητά τη βοήθειά μας, στοχεύει προς την επίτευξη της εγκυμοσύνης. Τώρα, παρενέργειες, ναι, μπορεί να ανακύψουν κάποια προβλήματα, όπως για παράδειγμα να προβλέψουμε και να θεωρήσουμε ότι ένα θεραπευτικό σχήμα είναι το κατάλληλο για μια γυναίκα και όταν τελικά το ακολουθήσουμε, να δούμε ότι η γυναίκα δεν ανταποκρίνεται με τον τρόπο τον οποίο θα θέλαμε να το κάνει. Αυτό έχει να κάνει και με τη μοναδικότητα όμως του κάθε οργανισμού. Όταν προσεγγίζουμε ένα ζευγάρι, θα πάρουμε σαν παραμέτρους για να πάρουμε τις αποφάσεις μας την ηλικία, το βάρος, το ιστορικό και όλα αυτά. Το όριο ηλικίας στην εξωσωματική με βάση τον ελληνικό νόμο είναι τα 50 έτη. Από εκεί και πέρα, σαφώς, όσο μεγαλύτερη είναι μια γυναίκα, τόσο μειώνονται οι πιθανότητες επιτυχίας, γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με τον αριθμό των οαρίων που παίρνουμε, έχει να κάνει με την ποιότητα των οαρίων που παίρνουμε, που αυτό αναπόφευκτα φθήνει με αύξουσα την ηλικία.
Οπότε, σαφώς, ενώ ένα μάξιμο πιθανότητων είναι 50% θετικό τεστ κύησης σε μία γυναίκα κάτω των 35, αυξανόμενης της ηλικίας μειώνεται και το ποσοστό αυτό ραγδαία από τα 42-43 και πάνω. Στις εντελώς ακραίες περιπτώσεις, όπου δεν υπάρχει καμία λειτουργικότητα στην οθήκη, όπου παρακολουθούμε διαδοχικούς κύκλους και η οθήκη δεν δείχνει να αντιδρά και πραγματικά δυσκολεύεται πάρα πολύ η γυναίκα να φτάσει στην παραγωγή ενός οοθυλακίου και άρα οαρίου, τότε το ζευγάρι χρειάζεται να καταφύγει σε προγράμματα δωρεάς οαρίου προκειμένου να αντικαταστήσει το δομικό λίθο που στην προκειμένη περίπτωση δεν έχουν. Σαφώς τα ποσοστά εκεί, παρά το γεγονός ότι η γυναίκα είναι μεγάλης ηλικίας, συμβαδίζουν με το ποσοστό επιτυχίας που θα έχει η βιολογική ηλικία του οαρίου. Αν μια γυναίκα που είναι δότρια είναι 25 χρονών, τότε το αποτέλεσμα θα ήταν η γυναίκα αυτή στα 45-47, όποτε κάνει την δωρεά, να έχει αυτά τα ποσοστά επιτυχίας της εξωσωματικής της. Τα στάδια της εξωσωματικής γονιμοποίησης είναι 3, τα διακρίνοντας το πρώτο στάδιο, που είναι το στάδιο της πρόκλησης της πολλαπλής ορεξίας. Αυτό δηλαδή προκαλούμε παραγωγή πολλών οοθυλακίων και όχι ενός που είναι το φυσιολογικό κάθε μήνα. Το δεύτερο στάδιο που είναι το στάδιο της ολιψίας, η λήψη των οαρίων δηλαδή. Και το τρίτο στάδιο, το οποίο είναι το στάδιο της εμβριομεταφοράς, που είναι και το τελικό στάδιο, το στάδιο στο οποίο ολοκληρώνεται η διαδικασία μας με την εμφύτευση των εμβρίων στο εσωτερικό της μήτρας. Το πρώτο μωρό από εξωσωματική γεννήθηκε το 1978. Από τότε, η μέθοδος εξελίχθηκε σε ένα γρήγορα αναπτυσσόμενο κλάδο της ιατρικής. Η γονιμοποίηση του οαρίου στο εργαστήριο, έξω από το σώμα της γυναίκας, γίνεται με δύο τρόπους. Ένας είναι ο παλιότερος και ο πιο διαδεδομένος ίσως, είναι αυτός της κλασικής εξωσωματικής. Για να μπορέσουμε όμως να εφαρμόσουμε τη μέθοδο της κλασικής εξωσωματικής, πρέπει να υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Μία προϋπόθεση είναι η καλή ποιότητα του σπέρματος. Δηλαδή, πρέπει ο σύζυγος να παράγει ένα φυσιολογικό αριθμό σπερματοζωαρίων που να εξασφαλίζει αρκετές χιλιάδες κινούμενων σπερματοζωαρίων καλής μορφολογίας. Τότε λοιπόν απομονώνονται αυτά τα σπερματοζωάρια και εγχύονται πάνω σε ειδικό θρεπτικό υλικό μέσα στο οποίο έχουμε τοποθετήσει τα οάρια της γυναίκας. Με αυτόν τον τρόπο αφήνουμε τη διαδικασία της γονιμοποίησης να εξελιχθεί μόνη της. Δηλαδή αφήνουμε τα σπερματοζωάρια να προσεγγίσουν μόνα τους με αυθόρμητους μηχανισμούς στο οάριο και να το γονιμοποιήσουν στη συνέχεια. Δεν είναι όμως σπάνιες οι περιπτώσεις όπου χρειάζεται να καταφύγουμε στην άλλη μέθοδο, την πιο παρεμβατική μέθοδο, τη μέθοδο η οποία θεωρείται πιο νέα. Εφαρμόζεται με επιτυχία το 1992 και είναι η γνωστή μέθοδο της μικρογονιμοποίησης, κατά την οποία επιλέγουμε τα σπερματοζωάρια σε περιπτώσεις πότε, όταν το σπέρμα θεωρείται ότι έχει κάποια μορφή παθολογίας, όταν δεν εμπιστευόμαστε το σπέρμα ότι θα μπορέσει να λειτουργήσει όπως θα θέλαμε. Αυτές οι περιπτώσεις είναι περιπτώσεις βαριάς ολιγοασθενοσπερμίας ή καλού αριθμού αλλά πολύ χαμηλής κινητικότητας ή καλού αριθμού και κινητικότητας αλλά πολύ βαριάς μορφολογίας. Σε αυτές τις περιπτώσεις τα ζευγάρια ωφελούνται περισσότερο όταν θα πάρουμε τα σπερματοζωάρια, θα επιλεχθούν 1/1 και στη συνέχεια με τη χρήση μικροπιπέτας θα τα ενέσουμε μέσα σε 1/1 από τα οάρια της συντρόφου. Βέβαια, η μέθοδος μικρογονιμοποίησης έχει εξελιχθεί και έχουμε δει ότι όφελος έχουν να χρησιμοποιήσουν τέτοιου είδους μεθοδολογία και ζευγάρια που εκτός από πρόβλημα ποιότητας σπέρματος μπορεί να αντιμετωπίζουν και πρόβλημα ποιότητας οαρίου. Σε αυτές τις περιπτώσεις, προκειμένου να αυξήσουμε την πιθανότητα γονιμοποίησης των οαρίων, όταν διαπιστώνουμε ότι έχουμε χαμηλή ίσως ποιότητα οαρίου, μπορεί να καταφύγουμε και σε μικρογονιμοποίηση για να αυξήσουμε τα επίπεδα ασφάλειας. Η επιτυχία της εξωσωματικής γονιμοποίησης εξαρτάται πρώτα απ' όλα από την ηλικία της γυναίκας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που επηρεάζουν το αποτέλεσμα, όπως η ποιότητα του σπέρματος, όπως η ποιότητα των εμβρίων τα οποία εμφυτεύουμε. Σήμερα με τις μικροσκοπικές μεθόδους που διαθέτουν τα εργαστήρια της εξωσωματικής, έχουμε τη δυνατότητα να εκτιμήσουμε τι ποιότητας έμβρια δημιουργούνται και με τον τρόπο αυτόν μπορούμε την ημέρα που είμαστε έτοιμοι να εμφυτεύσουμε τα έμβρια να δώσουμε στο ζευγάρι μια εκτίμηση του πόσο πιθανή είναι μια εγκυμοσύνη με βάση την εικόνα που έχει το έμβριο στο μικροσκόπιο.
Στις γυναίκες που έχουν υποβληθεί σε θεραπεία με εξωσωματική γονιμοποίηση χωρίς αποτέλεσμα και εκεί που βασική αιτία της αποτυχίας της εξωσωματικής είναι η δυνατότητα παραγωγής οαρίων και πιο συγκεκριμένα προβλήματα που έχουν σχέση με την ποιότητα των οαρίων και των εμβρίων που παράγονται, έχουμε τη δυνατότητα να εφαρμόσουμε μεθόδους γονιμοποίησης με δωρεά οάριο. Κάτι το οποίο έχει αποδειχθεί ιδιαίτερα αποτελεσματικό σε γυναίκες που είναι είτε μεγαλύτερης ηλικίας, είτε σε γυναίκες που έχουν ιστορικό με μικρή σχετικά γονιμοποίηση στις προηγούμενες προσπάθειες που έχουν κάνει, είτε σε γυναίκες με ιστορικό χαμηλής ποιότητας εμβρίων. Πρόσφατες έρευνες έδειξαν ότι μειωμένο άγχος, καλύτερη διαχείριση της καθημερινότητας και η ένταση της καθημερινότητας, όπως και η επικοινωνία μέσα στο ζευγάρι, έχουν αυξημένες πιθανότητες για ένα θετικό αποτέλεσμα. Σε αυτό βέβαια θα πρέπει να συμβάλλει και το ίδιο το ζευγάρι, υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον, αλλά βέβαια και η ίδια η μονάδα, προσφέροντας την υποστήριξη κατά τη διάρκεια της προσπάθειας. Άρα η ψυχολογική υποστήριξη που προσφέρεται από τη μονάδα επηρεάζει θετικά και αυξάνει τις πιθανότητες για ένα θετικό αποτέλεσμα στην προσπάθεια που κάνει το ζευγάρι. Στην διαδικασία της εξωσωματικής όλα μπορεί να παίζουν το ρόλο τους, από το πρωτόκολλο διέγερσης, από το πώς γίνεται η εμβριομεταφορά. Και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του αποτελέσματος οφείλεται στο εργαστήριο. Δεν είμαι εργαστηριακός, είμαι κλινικός, αλλά το εργαστήριο νομίζω ότι είναι το α και το ω στη διαδικασία της εξωσωματικής. Όσο καλύτερο εργαστήριο έχεις, τόσο καλύτερα ποσοστά θα βγάλεις. Το ζευγάρι που θα υποβληθεί σε διαδικασία εξωσωματικής, ανάλογα με την ηλικία του, έχει τα ποσοστά που ξεκινάνε από το 50% maximum και μπορεί να είναι μέχρι και πολύ πολύ χαμηλά, εξαρτάται την ηλικία της γυναίκας, το απόθεμα των οαρίων και την ποιότητα ή το ιστορικό του ζευγαριού αυτού. Από εκεί και πέρα, αυτό που μπορεί να προσδοκά ερχόμενοι σε εμάς είναι μια ολιστική προσέγγιση του ζευγαριού, την αλήθεια, μια ειλικρινή προσέγγιση στο να ξέρουμε τι περιμένουμε και το να ξέρει ένα ζευγάρι το τι περιμένει, νομίζω ότι του δίνει και μια προοπτική. Γιατί τα ποσοστά, το να πεις γενικά ποσοστά που μπορεί να περιμένει ένα ζευγάρι, δεν ανταποκρίνεται το ίδιο σε κάθε γυναίκα που μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Σαφώς η εξωσωματική δεν είναι πανάκια. Δεν σημαίνει ότι οποιαδήποτε γυναίκα, οποιασδήποτε ηλικία μπορεί να αποκτήσει παιδάκι με τη μέθοδο της εξωσωματικής. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε γνωστό στον κόσμο, γιατί όλοι περιμένουν ότι με το που θα μπουν σε μια διαδικασία εξωσωματικής το παιδί θα έρθει και δυστυχώς αυτό δεν συμβαίνει πάντα, με αποτέλεσμα η ψυχολογία του ζευγαριού να πέφτει. Θέλει υπομονή, πολλές φορές έρχεται εύκολα, αλλά σε πολλές περιπτώσεις χρειάζεται επιμονή και υπομονή. Και από το ζευγάρι πρωτίστως και από την ομάδα της υποβοήθησης. Σε επίπεδο εργαστηρίου, οι εξελίξεις που έχουν σημειωθεί είναι πάρα πολλές. Τώρα πια ξέρουμε ότι η μικρογονιμοποίηση είναι ένα από τα πολύ σημαντικά όπλα που έχουμε εμείς του εργαστηρίου στα χέρια μας. Πέρα όμως από αυτό, στο επίπεδο της κρυοβιολογίας, τα βήματα είναι συναρπαστικά, θα μπορούσε να πει κανένας. Τώρα πια η κρυόψυξη εμβρίων και πολύ περισσότερο η κρυόψυξη οαρίων θεωρούνται όχι απλά ασφαλείς στο να το κάνει κάποιος, αλλά με μηδαμινές, με ελάχιστες απώλειες και άρα πια μιλάμε για συντήρηση γονιμότητας, για έναν άριστο τρόπο συντήρησης εμβρίων, στα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα ζευγάρια για επόμενες προσπάθειες, αλλά και σε επίπεδο γυναικών που δεν επιθυμούν άμεσα να αποκτήσουν παιδιά, αλλά λόγω ασθένειας, λόγω κάποιας κατάστασης σωματικής που είναι ενδυνάμει απειλητική για τη γονιμότητά τους ή λόγω καριέρας που τόσο πολύ ακούγεται τα τελευταία χρόνια. Τα κορίτσια αυτά και οι γυναίκες αυτές μπορούν με δική τους πρωτοβουλία, ανεξάρτητα από το αν είναι σε σχέση ή όχι, να μπουν σε διαδικασία διέγερσης, συλλογής των οαρίων και συντήρησής τους για όσα χρόνια χρειάζεται, μέχρι προφανώς να συμπληρώσουν τα 50 έτη τους. Η υπογονιμότητα αποτελεί ένα συχνό πρόβλημα στο χώρο της γυναικολογίας. Ωστόσο, οι νεότερες επιστημονικές εξελίξεις αποδίδουν καρπούς και χαρίζουν το χαμόγελο σε χιλιάδες ζευγάρια. Τα νεότερα δεδομένα που έχουμε στον χώρο της εξωσωματικής γονιμοποίησης, σήμερα μπορούμε να προχωρήσουμε σε θεραπεία εξωσωματικής ακόμη και σε φυσικό κύκλο.
Ο φυσικός κύκλος έχει το μεγάλο πλεονέκτημα ότι δεν χρησιμοποιεί φάρμακα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό σε γυναίκες που έχουν κάνει αρκετές προσπάθειες στο παρελθόν με ενέσεις χωρίς αποτέλεσμα, σε γυναίκες οι οποίες δεν μπορούν να πάρουν φάρμακα λόγω ιατρικού ιστορικού ή λόγω παρενεργειών που είχαν ενδεχομένως στο παρελθόν. Ο φυσικός κύκλος σημαίνει ότι παρακολουθούμε τον φυσικό κύκλο της γυναίκας, δηλαδή το ένα μοθυλάκιο που παράγεται φυσιολογικά, και αυτό είναι το οποίο παίρνουμε στην αιωλιψία για να γονιμοποιήσουμε με παρόμοιο τρόπο όπως στην κανονική εξωσωματική. Τα μειονεκτήματα, γιατί υπάρχουν προφανώς και μειονεκτήματα στη διαδικασία αυτή, είναι ότι καθότι είναι ένα το οάριο αυτό, εναπόκειται στον κύκλο που κάνει η γυναίκα, στο κατά πόσο αυτό το οάριο είναι καλό, αν θα γονιμοποιηθεί, αν θα διαιρεθεί, αν θα προχωρήσει σε κάποιο καλό έμβριο. Και από εκεί και πέρα, εφόσον πληρούνται οι προϋποθέσεις αυτές, δηλαδή υπάρχει ένα καλό οάριο το οποίο γονιμοποιήθηκε φυσιολογικά, μπορεί να εμφυτευθεί άμεσα στον κύκλο εκείνο. Εναλλακτικά μπορεί να κρυοσυντηρηθεί, να συλλεχθούν με παρόμοιο τρόπο 2 ή 3 τέτοια οάρια και αφού γονιμοποιηθούν, να εμφυτευθούν συνολικά μαζί στο τέλος της διαδικασίας αυτής. Επειδή πραγματικά η τοποθέτηση ενός εμβρίου σχετίζεται με χαμηλότερη πιθανότητα εγκυμοσύνη, ενώ αντίθετα, αν τοποθετήσουμε 2 ή σε κάποιες περιπτώσεις και ένα τρίτο έμβριο, η πιθανότητα εγκυμοσύνης βελτιώνεται. Αυτός είναι ο λόγος που καταλήγουν κάποια ζευγάρια με δίδυμες ή και τρίδυμες εγκυμοσύνες. Άρα, τελικά, οι αποφάσεις πρέπει να λαμβάνονται με γνώμονα την πιθανότητα επιτυχίας από τη μια και το τι ρίσκα παίρνει το ζευγάρι από την άλλη. Οπωσδήποτε, βέβαια, ποτέ δεν είναι στόχος σε μια εμβριομεταφορά η δίδυμη ή τρίδυμη εγκυμοσύνη. Ιδίως η τρίδυμη θεωρείται μια σοβαρή παρενέργεια, μια και βάζει το ζευγάρι σε μια διαδικασία σκέψεων και ηθικών προβληματισμών που είναι καλό όπου μπορούμε να τις αποφεύγει. Εμείς εδώ, στη μονάδα του Embryo Lab, έχουμε αποφασίσει ότι το πρόβλημα του κάθε ζευγαριού είναι δικό μας πρόβλημα. Εάν θα μπορούσα να δώσω 3 γρήγορες συμβουλές στα ζευγάρια, πρώτον θα έλεγα ότι είναι σημαντικό να θυμούνται ότι ήδη οι δυο τους αποτελούν οικογένεια. Οπότε θα πρέπει να φροντίσουν αρχικά αυτή την οικογένεια πριν σκεφτούν να επεκταθούν. Δεύτερον, το σχέδιο απόκτησης παιδιού θα πρέπει να είναι κάτι που συμβαδίζει τα γενικότερα σχέδια που έχει το ζευγάρι, τόσο σαν ζευγάρι, όσο και ατομικά, και όχι να το επισκιάζει. Και τρίτο και πιο σημαντικό, υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον, καθώς και ζητώντας βοήθεια όταν χρειάζεται, η διαδικασία της εξωματικής μπορεί να μετατραπεί από μια δύσκολη, ίσως συναισθηματικά διαδικασία, σε μια εμπειρία ζωής που θα ενδυναμώσει τόσο το άτομο σαν άτομο, αλλά και την ίδια τη σχέση. Ελπίζουμε ότι απαντήσαμε στα περισσότερα ερωτήματά σας και λύσαμε τυχόν απορίες σας. Γιατί η ιατρική και η τεχνολογία, όταν ενωθούν, μπορούν να ξεπεράσουν εμπόδια της φύσης. Σύντομα και πάλι κοντά σας με ένα άλλο ενδιαφέρον θέμα.